ξεφωνούσε στις μύγες. Μετά θα σε κάνεις τη δουλειά σου. Κύριε πιάτο. Ναι. Θες μεγάλο πυρούνι. Όχι. Θα έχει για τις πεπέρες. Το ένα είναι για τις πεπερίες, Σωμάτια. Τι είναι, άδεια. Δεν βλέπω τίποτα πάνω. Πού δεν βλέπεις εδώ. Τίποτα. Άδεια. Τα φάγανε, μας τράβει. Κύριε Μαρία, εκεί το άδειο είναι για σένα. Δεν έβαλα γιατί είπαμε πως τυχόν και δεν θέλει. Τζάπα λέω μην ρίξω. Θα πιεις, λίγο. Άντε βάλτε τη γυναίκα καλέ. Δεν βγάλετε το τσίπουρο έξω. Έξω. Τσίπουρο δεν είναι, ούζο. Και αυτό τσίπουρο είναι. Τι τραβάς εσύ, Τι να κάνω, η καημένη είπε να τραβήξω. Μπορώ να κάνω αλλιώς. Πούνος, φέρε. Πάρτε, Τζίπη, πάρτε. Ριζινιώτα ρε. Στο διάλογο μίγα ήταν και εγώ νομίζω ζήπισταν. Άιντε. Ναι. Θα βρέπει. Πάραμε τα μάτια σας. Στην τρίχα διαφέρουν, κατάλαβες. Νάκος, νάκος. Πάμε το Τζίπη, ρε. Ναι, αυτό τώρα θα κάνω. Φώναξε το κιόλας να γυρίσει. Φώναξε το λίγο να γυρίσει. Και να με ορμήξει και να μην βλέπω. Τζίπη, πού είσαι. Είμαστε με την κάμερα, Μπορεί να κάνω την καρέκλα. Τι είναι, στη ζούγκλα με τα 90.